Ούτε να το σκέφτεσαι. Γιατί, αφού είναι πολύ καλή μου φίλη. Είσαι με τα καλά σου ή να βάλω τις φωνές? Θα φέρω στο μαγαζί μου υπάλληλο τραβεστή? Δεν είναι τραβεστή, είναι τρανσεξουάλ. Το ίδιο κάνει. Όχι και το ίδιο, τόσα λεφτά έδωσε για τη εγχείρηση. Και είναι και πολύ καλό κορίτσι. Ναι, αλλά ήταν και πολύ καλό αγόρι. Αντί να κάνεις παρέα με σωστούς ανθρώπους. Ήταν απέναντι η κόρη της Ευαγγελίας με τον αραβωνιαστικό της. Αυτά είναι, παιδιά, σοβαρά, μετρημένα. Μερτημένα είναι το σωστό. Τι? Το είπε ο δάσκαλος στη τηλεόραση. Ποιος είναι αυτός ο δάσκαλος, θα σκάσω. Και να σου πω και κάτι. Αυτά τα παιδιά 2 χρόνια το ίδιο λένε. Ότι είναι αραμπονιασμένοι και όταν δωριστούν, που δεν ξέρω και τι είναι, θα πιάσουν ένα σπίτι και θα παντρευτούν. Και τι, κακό είναι? Τι καλό είναι, 2 χρόνια το ίδιο. Εμένα η φίλη μου μέσα σε 6 μήνες έβγαλε έκοψε την πόγια της, έβαλε καινούριο. Τόσα πράγματα για να λέμε. Να τα λέτε αλλού. Εδώ μέσα τραβεστή δεν μπαίνει. Εγώ ένα φίλο εδώ πέρα δεν μπορώ να φέρω. Να φέρεις. Αλλά να το φέρεις ολόκληρο, να μην λείπουν κομμάτια. Μόνος μου είμαι, σε ξένη χώρα είμαι. Ωραία. Αύριο δεν θα είσαι μόνος σου. Πώς είσαι σήμερα? Τα ίδια. Ανάτος κι εγώ σε... Κοίτα εδώ τι σου έφερα. Για να το πουλήσω. Είσαι αρχαίο. Δεν είναι άγαλμα, βρε. Όχι, αλλά αρχίζει να γίνεται. Τι είναι αυτό? Έφερα τη τηλεόρασή μου. Καλά, άστη τώρα. Θα του κάνεις παρέα και το βράδυ πάτε και ένα σινεμά. Το βράδυ χορεύει στο μαγαζί. Δεν θα πας σήμερα στο μαγαζί. Πορκέ? Γιατί θα σου βγάλω το μαλλί τριχο-τριχο. Λοιπόν, πετάγομαι εγώ μισό λεπτό απέναντι στην Ευαγγελία και έρχομαι. Πείτε τα εσείς. Είσαι τρανσεξουάλ. Ορίστε. Εσύ εδώ δουλεύεις? Εσύ. Εγώ πηγαίνω στο Λύκειο. Τελειώνω φέτος. Ωραία, και μετά? Μετά λέω να πιάσω ένα σπίτι. Μόνος μου. Γιατί τώρα μένω με τους γονείς μου. Μετά να βρω μια καλή δουλειά. Να διοριστώ κάπου δηλαδή. Και μετά να παντρευτώ και να κάνω οικογένεια. Σενιόρα Σούλα! Τι έγινε? Έλα πάρ' το από εδώ. Βαρέθηκα.